2 βολές. Την ώρα που πέρασε δεν έχω σημαία. Σε περνάει. Την ώρα που σε περνάει το νόμο, είναι ένα φόρο. Μπράβο, όλο να γίνει. Τέλειωσέ το, μπράβο. Μπράβο, Αλέξο. Έξε. Αν όλοι κάτι ανοιχτά. Συλλάει πάντα. Αλλαγή γραμματέα. Πήρα. 2 κάτω από μένα. Περίμενε να πάρει θέση ο Γιάννης. Πάμε από την άλλη. Άμα σε πιέζει τον περνάς. Απευθείας πικ με ανίκητο, ανοιχτά όλοι. Απόψε ανοίγετε. Πάσα. Απέναντι και πικ. Πικ, ανοιχτά. Ψάξε. Μπράβο. Γύρνα. Μη φοβάσαι. Και σπάσα έξω. Δεν πειράζει, Γιάννη, δεν πειράζει. Μπράβο, Αντώνη. Μπράβο, Αντώνη. Πίεσε. Δεύτερος. Πίεσε. Απέναντι, screen. Εύκολα πράγματα. Γωνία. Καλώς. Μπράβο. Αυτό είναι εύκολα πράγματα. Ήρθε από το καιρό. Την ώρα που είσαι κορυφή, ο Μανώλης σε κλαίει. Και πάλι. Πώς είσαι μόνο. Δώσ' την μπάλα. Κόψε. Αλλαγή. Το 10 το φάουλ κάτω. Πόσα φάουλ έχουν χάσανε? Ποια να κάνει τότε? Ορέστη. Δώσ' του. Παίρνα. Παίρνα με το δώσου για πάσα. Δώσ' την μπάλα που έχεις 2 πάνω σου Βασουθάρης. Πέντε δεύτερα. Μόνο. Ωραίο καλάθι. Μπράβο Σωτήρη, μπράβο. Out, 10. Πάμε άμυνα. Ναι. Άμυνα. Δώσ' του γωνία. Κόψε. Παίρνα το. Δεν πειράζει. Επάγγινες. Άλλη μία. Πώς. Παίρνα. Μπράβο. Έξω, Σωτήρη. Εσύ 2 κάτω με Γιάννη. 2 κάτω, Μανώλη. Προστάτεψε. Καλά σκριν. Μη φοβάσαι. Πήγαινε. Αμήλωσε λίγο Γιάννη να πάρεις το πίσω. Κανένας την παίρνα. Καντώ. Quick side. Μπράβο. Δεν πειράζει. Πίσω, όχι πάνω.
Yes! Δώσε του! Παίρνα! Μπράβο, Λέο! Δύο side. Γύρνα αλλιώς, γύρνα, μπράβο. Δύο side, όλο να γίνει. Με τρίμπλα. Έλα πάνω. Σήκω στο κεφάλι σου να δεις. Πικ, παίρνα δεξιά. Σήκω στο κεφάλι σου. Μπράβο. Μπράβο, hand off Σωτήρης. Καλώς. Δεν πειράζει. Πίσω, όχι φάουλ. Πίσω, πρόσφυγα. Έτσι. Δες! Άρα για την Ευρωκόπη. Λες σου μέσα. Στράτο. Θέλω από την άλλη. Γύρνα. Μην κλείνεσαι. Έλα, Παναγιώτη. Παντώ. Κόψε μάνο. Ψάξε. Ψηλά κεφάλι. Απέναντι. Σωτήρης. Παίρνα open. Παίρνα δεξιά. Ρε αγόρι, μην φέρνεις την μπάλα πίσω. Αφού πέρασε όμως από εκείνον. Ο παπάς λέει άμα κλείσει άμυνα και έχεις πάσει στη γωνία. Σωτήρης. Παίρνα. Ανοιχτά. Μπράβο, παίρνα. Μπράβο, πάσα. Όπα. Ανοιχτά, παίρνα. Θα τους κλείνει Γιώργο. Καθαρά. Πίσω. Vale.